Είμαστε έτοιμοι η Ελένη να υποδεχτούμε τη σημερινή μας καλεσμένη. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που την έχουμε κοντά μας. Πάμε να δούμε ποια είναι και να την υποδεχτούμε με πολύ αγάπη. Πολύ όμορφη γυναίκα, είναι επιτυχημένη, πολύ δυναμική και συγχρόνως πολύ ευαίσθητη, χαρακτηριστικά του Ταύρου. Η Έλενα Ράπτη, εκτός από μια εκρηκτική εμφάνιση, διαθέτει και πολλά προσόντα και ένα τεράστιο βιογραφικό. Η αγαπημένη μας Έλενα γεννήθηκε στις 9 Μαΐου και μεγάλωσε στη Θεσσαλονίκη. Αποφοίτησε από το Αρσάκιο Θεσσαλονίκης, σπούδασε στο Πανεπιστήμιο Ψυχολογία, Πληροφορική και Ελληνικό Πολιτισμό, ενώ πήρε μεταπτυχιακό στη Διοίκηση Επιχειρήσεων από το Kingston University. Εργάστηκε ως ελεύθερος επαγγελματίας στο χώρο των οπτικοακουστικών συστημάτων επικοινωνίας και για πρώτη φορά εκλέγεται πρώτη Δημοτική Σύμβουλος Θεσσαλονίκης το 1998. Επανεκλέγεται Δημοτική Σύμβουλος Θεσσαλονίκης το 2002, πρώτη σε σταυρούς προτίμησης. Είναι ιδρυτικό μέλος στην κοινωνική οργάνωση Αγάπη και στο κέντρο ενημέρωσης για τον εθελοντισμό Ομάδα Μαζί Σας. Εκλέγεται για πρώτη φορά βουλευτής Α Θεσσαλονίκης με τη Νέα Δημοκρατία το 2004, θέση που διατηρεί μέχρι και σήμερα. Η νέα πρόκληση της Έλενας, όχι μόνο σε εθνικό αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, είναι ο προσωπικός της αγώνας για την αντιμετώπιση της παιδικής σεξουαλικής κακοποίησης. Όλα αυτά είναι μερικά πράγματα που έχει καταφέρει η Έλενα Ράπτη στη ζωή της. Και αν συνεχίσουμε να μιλάμε για το βιογραφικό της Έλενας, θα μας πάρει πολύ χρόνο. Γι' αυτό λοιπόν θα σας αφήσω να την απολαύσετε ζωντανά στο στούντιο. Καλώς ήρθες! Τι κάνεις? Καλώς ήρθες. Αδυνατισμένη, ανανεωμένη. Από εδώ είμαι. Ωραία. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Πώς είσαι? Είμαι πολύ καλά. Είναι μια συνάντηση αυτή που έχουμε μαζί σου κάθε φορά που μας δίνει πάρα πολύ μεγάλη χαρά και αγάπη. Γιατί χαιρόμαστε πάρα πολύ να σε βλέπουμε. Και εμένα το ίδιο, γιατί κάθε φορά στη δική σας εκπομπή μπορώ να ανακοινώσω ό,τι καινούριο κάνω. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε την εκστρατεία ενάντια στη σεξουαλική κακοποίηση των παιδιών. Σας έχω στείλει υλικό, έχω και εδώ μαζί μου για να δούμε. Αλλά για να τα πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά, να σας πω ότι πριν από μερικούς μήνες ορίστηκα μέλος της Εθνικής Αντιπροσωπείας του Συμβουλίου της Ευρώπης. Που συνεδριάζει στο Στρασβούργο. Ναι. Ήταν απόφαση του Πρωθυπουργού, του Αντώνη Σαμαρά, να συμμετέχω και εκεί ορίστηκα σε δύο επιτροπές, την Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων και την Επιτροπή Ισότητας. Παράλληλα όμως υπάρχει ένα δίκτυο στο οποίο με εμπιστεύτηκαν και είμαι η μόνη από την ελληνική αντιπροσωπεία που μετέχει και αφορά στον τερματισμό της σεξουαλικής κακοποίησης των παιδιών. Έλενα, βλέποντας λίγο αυτά που είδαμε και στο γραφείο, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το πώς το μεταφέρετε και με πόσο ωραίο τρόπο το περνάτε και στους γονείς αλλά και στα παιδιά. Γιατί είναι ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό. Και η καμπάνια ξεκινάει τώρα, διότι τους τελευταίους 2 μήνες προσπάθησα να συγκεντρώσω όλο το υλικό και το νομοθετικό πλαίσιο, αλλά και το πλάνο που έχει ετοιμάσει το Συμβούλιο της Ευρώπης. Για τη δικιά μου αρμοδιότητα είναι η εξής. Οφείλω να συντονίσω την καμπάνια ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης των πολιτών σε όλη τη χώρα. Και ανυπομονώ, 14 του μηνός θα παρουσιάσω όλο μου το πλάνο με τις προτάσεις μου στη συνεδρίαση που θα γίνει στο Βερολίνο, στη συνεδρίαση του δικτύου. Και εφόσον πάρω την έγκριση, θα προχωρήσω αμέσως στην περιοδία σε όλη την Ελλάδα. Πώς έχεις ξεκινήσει, ποια είναι τα πρώτα βήματα? Δηλαδή, βλέπω εδώ ότι έχεις φτιάξει. Έχουμε και το σποτ. Έχουμε και πλάνα, βλέπουμε. Βεβαίως, υπάρχει ένα. Η καμπάνια λέγεται 1 στα 5. Διότι 1 στα 5 παιδιά στην Ευρώπη πέφτει θύμα σεξουαλικής κακοποίησης. Είναι τρομερός όρουχος. 1 στα 5. Και μάλιστα ο δράστης, ως επιτοπλίστων, είναι ένα πρόσωπο γνωστό στο παιδί. Είναι από το οικογενειακό ή το συγγενικό περιβάλλον ή το πολύ στενό φιλικό περιβάλλον. Και επειδή είναι πολύ δύσκολο ένα παιδί να ξεχωρίσει πότε ένα άγγιγμα είναι καλό και πότε είναι κακό, είναι πολύ σημαντικό πρώτα οι γονείς να ενημερωθούν και αυτοί με τη σειρά τους να ενημερώσουν το παιδί. Και νομίζω ότι έτσι πως το δίνετε και από αυτό το παραμύθι, η Κίκο και το χέρι. Η Κίκο και το χέρι είναι εξαιρετικό, γιατί βοηθάει ένα παιδάκι από τα 3, 3, 4, 5, 6, 7 ετών, διαβάζοντάς το, να πάρει το μήνυμα. Ξέρετε, στα παιδιά δεν μπορούμε να δώσουμε πάρα πολλές λεπτομέρειες. Και είναι πολύ εύκολο με τον κανόνα του εσώρουχου, έτσι έχει ονομαστεί από το Συμβούλιο της Ευρώπης, να καταλάβει ότι στην περιοχή του εσώρουχου δεν κάνει ποτέ να επιτρέπει κανέναν να το αγγίζει. Έτσι λοιπόν, πολύ απλά, με ένα παραμυθάκι προσπαθούμε να ενημερώσουμε τα παιδιά. Υπάρχει όμως και ένα ειδικό εγχειρίδιο που είναι εργαλείο για τους γονείς που τους βοηθάει με ποιο τρόπο να προετοιμάσουν τα παιδιά, τι να τα διδάξουν. Θα σας πω κάτι πολύ απλό. Συνήθως ο δράστης είναι ένας άνθρωπος
περιποιητικός. Είναι ένας άνθρωπος που κάνει δώρα στο παιδί. Προσπαθεί να το προσεγγίσει, να κερδίσει την εμπιστοσύνη του. Άρα πρέπει οι γονείς να ενημερώσουν το παιδί ότι δεν πρέπει να παίρνει δώρα. Ότι δεν πρέπει να κρατά μυστικά. Γιατί όταν ο δράστης ζητά από το παιδί να κρατήσουν μυστικά, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει δόλος, προσπαθεί να το κάνει να νιώσει ενοχικά και να κρύψει αυτό που βιώνει. Γι' αυτό και υπάρχει ένα πέπλο σιωπής γύρω από αυτά τα θέματα. Έλενα, όμως εμείς τι μπορούμε να κάνουμε? Δηλαδή πρέπει να έχουμε και μια ισορροπία έτσι ώστε να το κάνουμε το παιδί να μην φοβάται όποιον άνθρωπο βλέπει. Το παιδί πρέπει να πάρει το μήνυμα, θα το δείτε και από το βίντεο που σας έχω φέρει, ότι το σώμα του ανήκει και δεν πρέπει να επιτρέπει σε κανέναν να παραβιάζει, να παραβιάζει το σώμα του και να το αγγίζει σε σημεία που το κάνει να νιώθουν άβολα. Γι' αυτό η συγκεκριμένη καμπάνια βασίστηκε στον κανόνα του εσώρουχου, γιατί θεωρήθηκε ότι είναι πιο εύκολο για το παιδί αυτό να το κατανοήσει. Υπάρχουν έρευνες ή ποσοστά που αποδεικνύει, μας είπες πριν, ότι στην Ευρώπη 1 στα 5 παιδάκια. 1 στα 5 παιδιά έχει πέσει θύμα και είναι πολύ σημαντικό, για να μην συμβεί αυτό και στο δικό μας παιδί, να μπορούμε να διαγνώσουμε έγκαιρα τα συμπτώματα. Στην Ελλάδα υπάρχει στατιστική έρευνα η οποία να λέει πόσα παιδάκια. Δεν έχουμε στα χέρια μας αυτή τη στιγμή, γιατί αντιλαμβάνεστε, είναι ένα φαινόμενο που επειδή κάνει τα θύματα να νιώθουν πάρα πολύ άβολα, δεν μιλούν. Δεν το καταγγέλουν. Πρέπει το παιδί να έχει ένα δίκτυο ασφάλειας, κάποια άτομα. Ένα μέσα στο οικογενειακό περιβάλλον και ένα έξω που μπορεί να είναι ο σχολικός ψυχολόγος, η δασκάλα, ο γιατρός, η αστυνομία, να μπορεί να απευθυνθεί και να το κουβεντιάσει. Γιατί ξέρετε, γιατί αν το μπορεί παιδί... να είναι 1 στα 5, αλλά μέχρι να φτάσει στους γονείς αυτό το συμβάν, μπορεί να μην φτάσει και ποτέ. Ναι. Δεν πρέπει να αφήνουμε το παιδί μόνο του πολλή ώρα με ανθρώπους από το περιβάλλον μας, χωρίς να είναι η δική μας η επίβλεψη, χωρίς τη δική μας την επίβλεψη, χωρίς τη δική μας την επιτήρηση. Και πρέπει με το παιδί να έχουμε αναπτύξει μια σχέση εμπιστοσύνης, ώστε να έρθει να μας το πει όταν θα του συμβεί. Γιατί όταν νιώθει ένοχο, νιώθει συνυπεύθυνο, ενώ δεν είναι. Υπήρξαν, Έλληνα, μαρτυρίες που άκουσες και σε συγκίνησαν πάρα πολύ? Είναι γεγονός πως τα τελευταία χρόνια στην κοινωνική οργάνωση Αγάπη είχαν φτάσει τέτοια περιστατικά και εμείς προσπαθήσαμε να τα παραπέμψουμε στους αρμόδιους φορείς, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι όταν έχεις βιώσει μια τέτοια βία χρειάζεσαι υποστήριξη από ειδικούς, από εξειδικευμένο προσωπικό που μπορεί να σε στηρίξει. Αλλά το ζητούμενο είναι για μας να εξαλείψουμε το φαινόμενο. Ο στόχος είναι ο τερματισμός της βίας, της σεξουαλικής κακοποίησης ενάντια στα παιδιά. Γι' αυτό προσπαθούμε να ευαισθητοποιήσουμε την κοινωνία. Θα σας πω ότι στο πλάνο που έχω ετοιμάσει στοχεύω ώστε αμέσως μετά τα μέσα Μαρτίου να ξεκινήσω περιοδεία σε όλη την Ελλάδα. Έχω σκοπό να πραγματοποιήσω ομιλίες με πάνελ όπου θα υπάρχουν ειδικοί επιστήμονες. Βεβαίως και θα προβάλλουμε όλα αυτά τα βίντεο που έχει ετοιμάσει το Συμβούλιο της Ευρώπης και από την κρατική τηλεόραση. Πολύ σύντομα θα αρχίσει να προβάλλεται και το σποτάκι. Προκειμένου και οι πολίτες που βρίσκονται στο σπίτι και παρακολουθούν να μπορούν να ευαισθητοποιηθούν σιγά σιγά. Θα κάνουμε σαν στις γειτονιές, όπως τα έχετε συνηθίσει. Δηλαδή θα μας βρείτε στους δρόμους. Είναι ένα θέμα που με έχει αγγίξει και εμένα πάρα πολύ. Πού βρήκες τη θέληση να το κάνεις τόσο ολοκληρωμένα και τόσο οργανωμένα? Γιατί από μόνο του είναι πολύ σοβαρό. Αλλά τι είναι αυτό που σου δίνει το κίνητρο να το εκφράσεις τόσο πολύ και τόσο έντονα? Είναι κάτι που χρόνια ζω στα κοινά. Υπάρχουν νόμοι, υπάρχει θεσμικό πλαίσιο που μπορεί να είναι ευεργετικό, αλλά ο κόσμος δεν το ξέρει. Πρέπει να γνωστοποιήσουμε το νομοθετικό πλαίσιο. Παράλληλα όμως υπάρχουν θέματα κοινωνικά, όπως αυτό, που το ακούμε, αλλά μας δημιουργεί μια φοβία. Θέλουμε να απέχουμε και πάντα νιώθουμε ότι δεν θα συμβεί ποτέ σε εμάς. 1 στα 5 παιδιά. Όλες οι μητέρες πρέπει να είναι ενήμερες και καχύποπτες. Και να έχουν προλάβει, να έχουν ενημερώσει τα παιδιά τους για το πώς πρέπει να αντιδράσουν όταν κάποιος τους πλησιάσει. Και υπάρχουν περιπτώσεις που ο δράστης δεν είναι από το στενό περιβάλλον και είναι ένας άγνωστος. Αυτό που λέγαμε, μην παίρνετε ένα γλυκό ή δώρα ή κτλ. Δεν μπαίνουμε σε ξένα αυτοκίνητα. Και όταν κάτι τους κάνει να νιώθουν άβολα, πρέπει να απέχουν. Τα παιδιά δεν είναι εύκολο να ξεχωρίσουν το καλό το άγγιγμα από το κακό. Τα όρια σε πρόσωπα με τα οποία έχουν οικειότητα και πρόσωπα που τα εμπιστεύονται δεν είναι. Και αυτός που πλησιάζει το παιδί ξέρει και πώς να το κάνει, έτσι. Ναι, και δηλαδή πρέπει να ξεχωρίζουν τα παιδιά ποια είναι τα καλά μυστικά και ποια είναι τα κακά. Κινήσεις, χειρονομίες, μυστικά, οτιδήποτε μας κάνει να νιώθουμε άβολα και